Ωραία, και είμαστε live. Πρέπει να ακούγουμε καθαρά. Καλησπέρα σε όλους, σε όσους μας παρακολουθούν. Καλησπέρα και στο chat εδώ, στο Discord που είμαστε παρόντες, όσοι συμμετέχουν στην κουβέντα μας. Είμαι ο Φώτης, με το μικρό κουνέλι. Μαζί μας σήμερα έχουμε και ένα special guest. Έχουμε το Σωτήρη από RPG Stories. Θα θέλετε να μας πείτε για... Ευχαριστώ πολύ. Special guest. Τιμάται ιδιαίτερα. Να μας πείτε λίγα λόγια για σένα, Σωτήρη. Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό γιατί έχω ανοίξει πολλά παράθυρα και κάπου έχω και το stream και ακούω 2-3 φορές και δεν μπορώ να βρω αυτό το τριμάδι παράθυρο να το κλείσω. Λοιπόν, ναι. Είμαι ένας developer από την ομάδα της Brave Alice που μαζί φτιάχνουμε μια εφαρμογή με την οποία προορίζεται για D&D παιχνίδια και RPG παιχνίδια γενικά. Ό,τι σας αρέσει δηλαδή. Που ο σκοπός είναι να είναι ένα ανταγωνιστικό, όχι ο σκοπός, είναι ένα ανταγωνιστικό εργαλείο, ας πούμε, από αυτά που ξέρετε ήδη, τα Roll20, Foundry και τέτοια. Μπορεί να φτιάξετε δηλαδή έναν κόσμο και μετά να πείτε online και να παίξετε κιόλας. Και ναι, αυτό είναι κάτι το οποίο το φτιάχνουμε σιγά σιγά. Ναι, είναι κάτι που φτιάχνουμε τέλος πάντων σιγά σιγά. Προς στιγμή έχουμε φτιάξει έναν world builder μέχρι τώρα. Ουσιαστικά μπορεί να πάτε να φτιάξετε τον κόσμο, ένα χάρτη, διάφορα πράγματα. Και η διαφορά η ουσιαστική είναι ότι το δικό μας εργαλείο είναι τρισδιάστατο. Είναι δηλαδή πιο κοντά στο Tailspire παρά στα Roll20 και αυτά. Έχει δηλαδή πιο πολύ που να φτιάξει. Και στο Foundry δεν είναι flat, σωστά. Ναι, είναι, να πούμε ακόμα κάτι άλλο, ότι υποστηρίζει πέρα από το fantasy κομμάτι και κάποια που είναι σε modern στοιχεία, Call of Cthulhu ίσως και... Έχουμε όλες, ναι, έχει modern assets, έχει sci-fi assets, έχει fantasy assets, έχει από όλα, οπότε εγώ θα πω ότι ναι, εξαρτάται λίγο από τι θέλεις να φτιάξεις. Άμα θες να φτιάξεις κάτι το οποίο είναι φιουτουριστικό, alien και τέτοια, με λίγη δημιουργικότητα θα βρεις και αυτό που δεν έχουμε θα το μπορείς να το στρεις κάπως, να φτιάξεις, ξέρω εγώ. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί κόσμοι που φτιάχνει τρελά πράγματα από παίρνοντας έτσι, επειδή είναι λίγο σαν kit passing λέγεται αυτό, που παίρνεις διάφορα αντικείμενα και αρχίζεις τα στρώνεις, τα βάζεις από πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά και μπορείς να φτιάξεις ό,τι σου έρθει. Αλλά ναι, μέσα σε αυτά που κάνουμε έχουμε βάλει και assets τα οποία είναι πιο ειδικευμένα, ας πούμε, δηλαδή βάζουμε κάποια, ας πούμε αυτό που είπες, Cthulhu, έχουμε φέρει κάποια τέρατα και σχετικά, τα οποία έχουν μπει μέσα για να στοχεύσουν κάποια συγκεκριμένα τέρατα και τέτοια. Μπορεί να μην το λέμε άμεσα ότι είναι αυτά, γιατί δεν επιτρέπεται νομίζω, λόγω δικαιωμάτων ας πούμε, αλλά έχουμε βάλει τα σχετικά τέρατα και διάφορα. Ωραία. Να πούμε επίσης ότι θα έχουμε το Σωτήρη μαζί μας στις 15 του μηνός, την επόμενη Δευτέρα, να κάνουμε μια παρουσίαση live εδώ από το σερβερ μας. Όσοι θέλουν να συμμετέχουν μπορούν να κάνουν join και να μας δουν και από το Twitch και να έρθουμε σιγά σιγά λίγο στη σημερινή θεματολογία. Έχω ανοίξει ήδη ένα παράθυρο στο ChatGPT εδώ. Αυτό το πράγμα που όλοι ακούνε τι είναι, ξέρω εγώ, έχει γίνει πολύ trend και μπορεί κάποιοι να μην έχουν ασχοληθεί καθόλου, να μην το γνωρίζουν καθόλου, να το δαιμονοποιούν ως ένα AI που έρχεται να μας καταστρέψει. Δεν ξέρω πόσοι έχουν εμπειρία από το κοινό μας, πόσοι έχουν όντως ανοίξει το prompt εκεί του ChatGPT. Η αλήθεια είναι ότι είναι φοβερό, γιατί έχω κάνει ήδη ένα prompt και του έχω ζητήσει αυτό που πάντα αναρωτιόμασταν, αν μπορεί να βοηθήσει το ρόλο του GM. Του έχω ζητήσει να μας φτιάξει ένα adventure Dungeons & Dragons χρησιμοποιώντας το ChatGPT. Του γύρισα δηλαδή την ερώτηση και του είπα θέλω να μου δώσεις το prompt για να φτιάξω ένα adventure χρησιμοποιώντας εσένα. Και μου απάντησε. Μου απάντησε τι να του ζητήσω κιόλας. Δηλαδή φτάνει σε τέτοια επίπεδα, ας πούμε, το ChatGPT. Δεν έχω μια ιδέα, δώσ' μου μια ιδέα του στυλ. Οπότε, πράγματα που γνωρίζαμε. Καλησπέρα σε όλους. Μπορείτε να μπείτε και live αν θέλετε και στο Discord για να κάνετε τις ερωτήσεις σας δηλαδή live. Είναι διαδραστικό εξάλλου αυτό το τύπο podcast και όσοι συμμετέχουν μέσα μπορούν να κάνουν ερωτήσεις. Να κάνω ένα μικρό intro λίγο για όσους δεν έχουν ιδέα τι είναι το ChatGPT. Είναι
είναι μέρος του OpenAI, από εκεί ξεκίνησε, μια προσπάθεια που έγινε από μεγάλες εταιρείες, όπως είναι η πρώτη προσπάθεια που ήταν μέσα εμπλεκόμενος και ο Elon Musk, ήταν η Google, μπλέχτηκε η Microsoft αργότερα. Είναι ένα πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης που χρησιμοποιεί plain text, chat δηλαδή, και το πραγματικό του release στον κόσμο openly έγινε τον Νοέμβριο του 2022. Και πιο πριν υπήρχαν διάφορα iterations του προγράμματος, αλλά εκεί τον Νοέμβριο περίπου το είδαμε να εισβάλλει στις ζωές μας. Οπότε τρεχόμαστε λίγο μπροστά εδώ στο prompt. Μπορεί να κάνετε account μπαίνοντας και μόνο στο ChatGPT openai.com. Το βάζω το link εδώ, άμα θέλετε δηλαδή, για να μπείτε και να γράψετε, αν δεν το έχετε κάνει. Και του ζήτησα λοιπόν να μου δώσει κάποια στοιχεία για το πώς μπορώ να φτιάξω ένα adventure. Γιατί εμείς θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε σε αυτό που μας αρέσει, στο χόμπι μας. Να βοηθήσει τον Dungeon Master. Δεν ξέρω αν θα το βοηθήσει ή θα τον αντικαταστήσει στο τέλος. Αυτό μένει να το δούμε. Οπότε μου λέει το ChatGPT, πρώτα λέει φτιάξε ένα setting. Τα είχαμε πει και σε παλαιότερα podcast ότι το fantasy setting είναι πάρα πολύ σημαντικό για να δημιουργήσει μια ιστορία. Μετά φτιάξε quest για μια ομάδα adventurers, δηλαδή όρισέ τα. Είναι τα bullets, από εκεί διαβάζω απευθείας. Δεν έχει φαντασία, λέει. Ουσιαστικά δεν έχει φαντασία το ίδιο, χρειάζεται τη δικιά μας φαντασία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καθοδηγήσουμε και γίνεται εργαλείο. Δεν αντικαθιστά κάτι, πραγματικά. Θα το δούμε δηλαδή στην πορεία. Λέει να κάνουμε populate τον κόσμο με enemies και μετά να του δώσουμε αντικείμενα, artifacts και ούτω καθεξής. Καλησπέρισουμε και τη Χρύσα από RPG Stories. Η Χρύσα είναι τροπαλή, δεν μιλάει σε δημόσια κανάλια. Description λέει των location και των παιχτών, μας καθοδηγεί και άλλο, μας λέει τι να βάλουμε μες στην περιπέτειά μας. Έχω και ένα background noise, είναι λίγο πιο έτσι sci-fi σήμερα. Λοιπόν, να φτιάξουμε διαλόγους για τους NPCs, να δώσουμε στοιχεία, γρίφους, δηλαδή ό,τι θα ζητούσαμε πραγματικά από μια περιπέτεια, ας πούμε, ίσως και μια έτοιμη περιπέτεια, αυτά θα μας έδινε. Πάμε σιγά σιγά να πάρω ένα prompt και να το γράψω ουσιαστικά στο chat και να το ζητήσω να μου κάνει generate κάτι. Και θα μου φτιάξει τώρα ένα fantasy setting, δηλαδή ξεκινάω από την αρχή. Και ήδη αρχίζει και μου γράφει για το βασίλειο του Άρανθορ, λέει, είναι μια μεγάλη, εχανής έκταση, η οποία έχει δάση, βουνά, sparkling rivers, τρεχούμενα, ποτάμια, την οποία κυβερνιέται, λέει, από μια βασίλισσα, την Ελάρα, και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Και για κάποιον ο οποίος δεν θέλει όλο αυτό να το δει στα αγγλικά, μπορώ να του ζητήσω να μου το μεταφράσει κιόλας. Δηλαδή θα μπορούσα να του πω ότι αυτό εδώ πέρα generate a fantasy setting, να του γράψω στα ελληνικά. Και μου απαντάει στα ελληνικά. Βέβαια, τα translation στα ελληνικά είναι λίγο μυστήρια, να ξέρετε, γιατί είναι direct translation από το αγγλικό που έχει ήδη δημιουργήσει. Και μου γράφει: η χώρα των σπαθιών είναι μια μαγευτική γη γεμάτη με ψηλά βουνά, βαθιά ρεύματα και απέραντες εκτάσεις δασών. Θυμίζει το από πάνω κείμενο. Και ούτω καθεξής. Δηλαδή, θα μου βγάλει ένα κείμενο που ακόμα και αυτό που δεν γνωρίζει. Ναι, η μετάφραση είναι κακή, όπως λέει και ο Νίκος, ο νεκρός ο μάγος. Μπορώ οποιαδήποτε στιγμή να σταματήσω το prompt. Αν με έχει κουράσει, θέλω να φτιάξω ένα άλλο. Αλλά ήδη πιάνετε το point. Εγώ θα έλεγα το εξής. Το σημείο, όπως γράφει δηλαδή και ο Είμαι Καρότο εδώ στο chat, ότι το σημείο που του δίνουμε prompt στα ελληνικά μπορεί και η συνέχεια να είναι πιο εύκολη να μας καταλάβει όταν του μιλάμε συνέχεια στα ελληνικά. Γιατί είναι ένα prompt, είναι σαν να έχω ένα AI απέναντί μου και το εκπαιδεύω πώς θέλω να μου μιλήσει. Νομίζω ότι μας έχει γράψει αρκετά βέβαια.
Θέλετε να αλλάξουμε κάτι όπως το διαβάζετε? Είναι αρκετά μικρά τα γράμματα. Κάτσε να τα μεγαλώσω λίγο. Εδώ νομίζω ότι είναι λίγο καλύτερα. Οπα. Εκεί. Όχι, έλα. Έλα, πώς το λένε, Γιώργο. Μπες. Μπες γιατί είναι open chat. Αυτό συζητάμε και εμείς τώρα. Δεν είναι μόνο το ChatGPT. Προσπαθούμε να το σπάσουμε τώρα. Το έχεις δουλέψει αρκετά, νομίζω. Και μπορείς να μας πεις λίγα λόγια. Καλησπέρα, παιδιά. Έχουμε δώσει ήδη ένα prompt και έχουμε φτιάξει ένα φανταστικό κόσμο. Στα ελληνικά. Και θα πάμε στα επόμενα, γιατί ζήτησα από το prompt. Hello. Κάτσε. Ο Γιώργος που μπήκε είναι ο Γιώργος από το Dragon's Library. Καλησπέρα, τι κάνουμε? Φίλος, συμπαίκτης και η Δήμον στο ChatGPT. Εγώ το φτιάξα. Αυτός το έχει φτιάξει. Δεν το μαρτυράει. Ναι, ένα βασικό πράγμα να πούμε είναι ότι αν κάποιος δυσκολεύεται με τα αγγλικά ή του φαίνονται λίγο σκατένιες οι μεταφράσεις, τώρα ας πούμε έχει ξεκινήσει μισά αγγλικά, μισά ελληνικά ο Φώτης. Αν είχε ξεκινήσει κατευθείαν στα ελληνικά δεν θα μπερδευόταν τόσο και δεν θα βγάζει τόσο μπουρδες. Επίσης μπορείς να του δώσεις τη δυνατότητα να σου γράψει, για παράδειγμα μπορείς να του πεις θέλω να μου τα γράψεις όπως ο Tolkien. Για να σου τα γράψει πιο γλαφυρά. Και γράφει και μεταφρασμένα. Εμείς θα πάμε step by step, ήδη έχουμε έναν κόσμο. Δηλαδή αυτό το βάζουμε στην άκρη και έχουμε φτιάξει τη χώρα των σπαθιών, η οποία έχει ένα κάρο πράγματα. Το βάζουμε στην άκρη, λέμε αυτό είναι το campaign setting μας. Δεν έχω πολύ χρόνο να ασχοληθώ με κάτι, λέω θέλω να φτιάξω ένα adventure. Δώσε μου σε 3 παραγράφους ένα campaign setting, homebrew. Το φτιάξαμε. Το δεύτερο που θα κάναμε, George, μάλλον θα πηγαίναμε να φτιάξουμε μάλλον το quest. Έτσι δεν είναι, να πάμε να βρούμε το quest, το specific, έτσι δεν. Νομίζω πως ναι. Γενικά πρέπει να έχεις πρώτα απ' όλα λίγο στο μυαλό σου τι θέλω. Θέλω να φτιάξω ένα μεγάλο campaign ή θέλω να φτιάξω ένα one shot. Ένα one shot θα λέγαμε. Με ένα one shot ναι, είναι πιο απλά τα πράγματα. Μπορείς να το πεις, να το δώσεις όπως ξέρω εγώ, φτιάξουμε ένα quest. A short adventure. Αν του το γράψεις ολόκληρο στα ελληνικά το prompt, μπορεί και να το γράψει καλύτερα. Τώρα δεν το έχω έτοιμο πριν. Το έκανα drag and drop. Δεν πειράζει. Άστο λίγο να μας βγάλει κάποιες cringes έτσι σε κείμενο. Μπορεί να έχει πλάκα. Εντάξει, κοίτα. Δεν είναι για να το κάνεις copy-paste, είναι για να το πάρεις και να το κάνεις δικό σου μετά. Ναι. Και ό,τι δεν σ' αρέσει να πετάς και ό,τι σ' αρέσει να κρατάς. Το αποτέλεσμα θα το βάλουμε εδώ στο server για να δούμε ποιος θα μπορέσει να το τρέξει, λέει αυτό. Και ήδη έχει ξεκινήσει και γράφει. Οι παίκτες δεν αντιμετωπίζουν μια καταιγίδα στον δρόμο τους και αναγκάζονται να αναζητήσουν καταφύγιο σε μια παρακείμενη σπηλιά. Μόλις μπαίνουν μέσα, αντιλαμβάνονται ότι η σπηλιά είναι κατοικημένη από φυλή τρόλ. Πολύ τρόλ έχει πέσει εδώ. Μας τρολάρει μάλλον και το AI. Οι παίκτες πρέπει να αγωνιστούν εναντίον στα τρόλ, να περάσουν από τις παγίδες που έχουν τεθεί σε όλη τη σπηλιά και να βρουν το δρόμο τους προς την έξοδο. Και συνεχίζει όμως το ChatGPT. Μας βγάζει και άλλα πράγματα, δηλαδή μας πάει και σε επόμενα acts. Εμβαθύνει. Λέει διαφόρων μεγεθών τα trolls. Ακούσαμε troll και μπήκαμε, λέει. Γεια σου μας τρολάρι. Εγώ το βλέπω πιο αργά γιατί το βλέπω από το Twitch. Οπότε αργεί. Ναι. Αυτή την περιπέτεια θα την ανεβάσουμε. Δεν ξέρω αν προλαβαίνουμε και το διαγωνισμό του Goblin Tavern να το αναφέρουμε, που είχε το One Page Dungeon. Νομίζω δεν το προλάβαμε, ήταν μέχρι την Κυριακή. Θέλω να πιστεύω. Αλλά ήδη μας το έβγαλε. Γενικά να πω ότι όσο πιο vague πράγματα του ζητάς, όσο πιο γενικά πράγματα του ζητάς, τόσο πιο γενικά πράγματα θα σου δώσει. Δηλαδή τώρα εδώ, του είπες να σου φτιάξει ένα short adventure και τίποτα άλλο και κυριολεκτικά δεν σου είπε τίποτα πάνω στην ιστορία, σου είπε απλά είναι μια σπηλιά και έχει μέσα τρόλ. Και σου είπε 5 πραγματάκια, ξέρω εγώ, θα έχει παγίδες και λάσπης και βέλη, ξέρω εγώ, και δεν σου έχει γράψει κάτι να σε βοηθήσει σαν DM να τρέξεις. Εκτός αν είναι να το κάνεις αυτό μόνος σου, ρε παιδί μου, να πεις ότι εγώ, ρε παιδί μου, θέλω απλά την ιδέα, την πολύ γενική ιδέα. Όσο πιο συγκεκριμένα πράγματα του δίνεις, τόσο περισσότερα πράγματα σου κάνει generate.
Αυτό το οποίο έγραψα και στο chat είναι ότι δεν πρόκειται να αντικαταστήσει τον GM, γιατί δεν έχει τη φαντασία πρώτον και γιατί δεν μπορεί να τα βάλει τα πράγματα από μόνο του σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Δηλαδή να φτιάξει μια πόλη, άμα του πεις φτιάξε μου μια πόλη για ένα RPG και μόνο αυτό το prompt, θα σου πει μια γενικούρα. Έχει 1000 κατοίκους και έχει μέσα elf, ξωτικά και νάνους. Δεν θα σου πει τίποτα άλλο. Ήδη του Πρέπει να είπα να αρχίσει μου να φτιάξει βγαίνει 3 μάχες. πράγματα. Λέμε ότι μπαίνουν στις σπηλιές. Ωραία. Του ζητάω, φτιάξε μου 3 μάχες. 3 μάχες για επίπεδο 1 του γράψα. Το γράψα όλο στα ελληνικά και μου απαντάει στα ελληνικά. Hello, Τίνα, τι κάνεις? Εδώ σήμερα παίζουμε λίγο με το ChatGPT για το πώς μπορούμε να γράψουμε μια περιπέτεια για Dungeons and Dragons. Ναι, δράση-αντίδραση και επίσης, παιδιά, σε αυτό που το έχω δοκιμάσει και θα το δούμε και εμείς, όταν σου βάζει κάποιους γρίφους, κάπως μπερδεύει τις απαντήσεις. Θέλει λίγο προσοχή. Δεν ξέρω τι είναι αν παίζεις D&D. Εμείς ασχολούμαστε αρκετά. Θα έλεγα γενικά θέλει λίγο προσοχή το ChatGPT 3. Ευχαριστούμε πολύ, μας τρολάρει. Σε καλά, μπρελέ. Έχουν τύχει φορές που μπορώ να ψάχνω κάτι π.χ. σχετικά με τη δουλειά και να του πω ρε παιδί μου, OK, μπορείς να μου δώσεις κάποια παραδείγματα για αυτό, αυτό και αυτό και να του ζητήσω links και να πει ναι, βέβαια, εδώ πέρα πάρε παραδείγματα και τα links να είναι ψόφια, να μην οδηγούν κάπου. Δηλαδή, νομίζω ότι σε αυτά που απαντάει βάζει και λίγο τη δικιά του φαντασία. Δηλαδή, που φτιάχνει πράγματα, ναι, και νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουν οι φοιτητές που το χρησιμοποιούν για να φτιάξουν εργασίες και δεν μπορούν να βρουν τα reference και από πού παίρνει όλη αυτή την πληροφορία για να τα γράψει. Και αν είναι όντως πραγματικά αυτά που έχει γράψει. Κοίτα, πολλές φορές εκτροχιάζεται και το έχω δει μπροστά μου να εκτροχιάζεται και πολλές φορές απλά το αφήνω και έχει γέλιο. Τις προάλλες του ζητούσα, δεν θυμάμαι τι ακριβώς, πάλι σε σχέση με το D&D, προσπαθούσαμε να βγάλουμε ένα adventure οτιδήποτε, δεν θυμάμαι ακριβώς και στο τέλος κατέληξε να μου λέει ότι πρέπει να πουλάω καλές κρέμες προσώπων στους πελάτες μου. Εκτροχιάστηκε τελείως. Ένα άλλο που συμβαίνει είναι αυτό που βλέπω τώρα, εκεί που έχει γίνει, που έχει μείνει στη μέση. Έχει γίνει, κόπηκε. Πήγε να συμπληρώσει την πρόταση και μάλλον έπαθε κοκομπλόκο εδώ. Δεν ξέρω τι να βγάλει. Εκεί παθαίνει κοκομπλόκο, αν του γράψεις continue ή συνέχισε στα ελληνικά, κάποιες φορές τα καταφέρνει και συνεχίζει. Δηλαδή άμα του γράψεις συνέχισε μπορεί να τα καταφέρει. Να, συνέχισε. Αυτό είναι σημαντικό να το πούμε κιόλας, γιατί βλέπουμε και τη χρήση του ChatGPT. Για όσους μπήκαν και μας παρακολουθούν, το podcast, αυτό που κάνουμε, έχει podcast. Είναι livecast περίπου. Έχει θέμα το πώς μπορούμε να κάνουμε χρήση του ChatGPT για να φτιάξουμε μια περιπέτεια για Dungeons and Dragons. Και γενικότερα να το χρησιμοποιήσουμε, γιατί περισσότεροι το φοβούνται. Θα δώσω το link πιο πάνω. Τρόλ αρχηγός τώρα. Πάμε να φάμε τον αρχηγό των Trolls. Αλλά είναι πολύ... Καταραμένου στρατού. Καταραμένου στρατού. Οι περιγραφές είναι πολύ γραφικές. Μάλλον θα τις περιγράψω έτσι στο group, αν τύχει και παίξουμε την περιπέτεια. Διάφορους υποτακτικούς τρόλ που τον ακολουθούν. Οι παίκτες θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τον αρχηγό τρόλ και τους υποτακτικούς. Δεν ξέρει ποντιακά, να του γράψουμε να μας πει κάτι σε ποντιακά. Θα τα γράψει ρε, λογικά. Δεν τα γράφει, δεν γράφει ποντιακά. Δεν ξέρω, δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Θέλω μια περιγραφή για D&D στα ελληνικά, θα γράψω στα ποντιακά. Στην ποντιακή διάλεκτο γράψω. Στην ποντιακή διάλεκτο. Για να δούμε. Στην ποντιακή διάλεκτο. Ξεφύγαμε λίγο από το θέμα. Δεν βλέπω. Αν δεν πιάσει αυτό, πες του να φτιάξει μαντινάδα D&D. Μαντινάδα D&D. Θα μας πάει σε ποντιακές ιστορίες τώρα. Ναι, δεν άστο τώρα θα εκτροχιάσει. Εγώ θα σου έλεγα να διαγράψεις στο chat και να κάνουμε ένα καινούργιο γιατί θα εκτροχιαστεί τελείως. Stop. Τίποτα. Thumbs down.
Δεν μας δούλεψε. Ο Νίκος έχει δίκιο. Δεν παίζει στα ποντιακά. Στα κριτικά θα έχει επίσης ενδιαφέρον. Αλλά ας μείνουμε λίγο στην ιστορία μας. Ήδη έχουμε φτιάξει ένα setting. Έχουμε φτιάξει το Βασίλη τη χώρα των σπαθιών εδώ. Θα σου έλεγα να ξεκινήσει άλλο chat. Γιατί τώρα με τα ποντιακά και αυτά θα εκτροχιαστεί. Δεν πειράζει. Ας βάλουμε και ποντιακά στοιχεία στην ιστορία. Δεν πειράζει. Δεν είναι ελληνική ιστορία. Για να δούμε πού θα το πάει. Μπορεί να το πω πρότεινε μου 2 ήρωες και να μας γράψει Γιωρίκα και Κωστίκα, ξέρω εγώ. Εγώ αυτό που κάνω όταν θέλω να με βοηθήσει είναι του ζητάω να μου βγάλει NPCs τα οποία έχουν σχέση με την ιστορία. Ωραία, ναι. Κοιτάξτε να δείτε ένα πρόβλημα που έχουν οι περισσότεροι. Λέει ρε παιδί μου, θέλω να μου φτιάξεις, ξέρω εγώ, 5 adventurers οι οποίοι ζουν σε μια πόλη ή δώσε μου. Π.χ. give me, ξέρω εγώ, 5 names for fantasy taverns, ξέρω εγώ. And their bar owners, ξέρω εγώ, their owners. And full description of their owners. Μπαίνουν οι παίκτες σε μια πόλη, ξέρω εγώ, και θέλετε να βρείτε μια ταβέρνα. Και ψάχνετε μια περιγραφή να πείτε εκείνη τη στιγμή. Δεν το έχετε προετοιμάσει. Ιδού. Drunken Wyvern, την οποία την έχει ένα gruff middle-aged half-orc named Grimgore. Goblins Grog. Και ούτω καθεξής. Είναι εργαλειάρα, παιδιά. Πραγματικά είναι εργαλειάρα. Αυτά μπορείτε να τα δημιουργήσετε και να τα έχετε αποθηκεύσει κάπου. Αυτό τώρα, άμα του ζητήσεις βέβαια να σου βγάλει τα ίδια, θα μπερδευτεί. Δηλαδή, μπορεί να του πεις: ωραία, κάνε αυτά τις 5 ταβέρνες, ξέρω εγώ, κάνω για το. Δεν τα κρατάει, δεν μπορεί να τα κρατάει, μπερδεύεται. Δηλαδή, άμα του πεις: ωραία, μετά έχεις γράψει κι άλλο προς τα κάτω, και του πεις: ωραία, ποιες είναι οι 5 ταβέρνες που έχουμε πει, θα σου βγάλει άλλες. Άλλες βγάλει, ναι. Άλλα NPCs μέσα. Δεν μπορεί να επεξεργαστεί ότι πιο πάνω έχουμε πει τον Drunken Wyvern, τον Goblins Grog κτλ. Λέει τα δικά του. Λοιπόν, εγώ θα του πω φτιάξε μου 5 NPCs. With full description. Το full description, παιδιά, δουλεύει πάρα πολύ ωραία και θα δείξω γιατί. Γιατί μπορούμε να κάνουμε populate και να μας δώσει και όμορφα backgrounds και ίσως πολλές φορές και στατιστικά. Δηλαδή, βγάλαμε τις ταβέρνες πιο πάνω και τώρα του ζητάμε, δώσε μου 5 άτομα τα οποία είναι μέσα στην ταβέρνα. Έχουμε ένα bouncer, ένα barmaid, ένα βάρδο. Finlay, the fidgety bard. Ήδη έχει αρχίσει και κάνει populate. Αυτά μπορείτε εύκολα να τα βάλετε στο story σας. Κάποιοι έχουν μείνει με το στόμα ανοιχτό και λένε δεν μπορεί αυτό το πράγμα να συμβαίνει. Έτσι δεν αγοράζω. Ναι. Βασικά αυτό που θα πούμε πάλι, γιατί δεν πρόκειται να αντικαταστήσει το DM. Δηλαδή, όλα αυτά που θα σου βγάλει και βλακίες. Εσύ εκεί έχεις την κριτική σκέψη του ανθρώπου πάνω απ' όλα για να πεις ότι κοίτα να δεις ότι ο όρικο τέτοιος είναι μπουρδα, δεν μου αρέσει, δεν μου κάνει, το βγάζω, το πετάω. Ή μου αρέσει να είναι νάνος, αλλά δεν μου αρέσει να έχει, ξέρω εγώ, red beard που λέει, να έχει, ξέρω, κάτι άλλο. Brown beard. Ναι, εντάξει, τώρα σου λέω μια απλή τέτοια, αλλά μπορείς να πεις ότι εμένα μου αρέσει αυτό το κομμάτι που μου έχει γράψει, αλλά δεν μου αρέσει το άλλο. Ή εδώ μου έχει γράψει μια βλακεία, αλλά το υπόλοιπο που μου έχει γράψει είναι σωστό. Δηλαδή πάντα και πάνω απ' όλα θέλει κριτική σκέψη. Εγώ, επειδή θέλω να γράφω μεγάλα setting και γράφω σε πολύ βάθος και όντως με βοηθάει πάρα πολύ με ιδέες, προτείνω ένα Excel δίπλα με έτοιμα prompts του τύπου. Θέλω να φτιάξω μια ταβέρνα. Ωραία. Ποια είναι τα 5 πράγματα τα οποία θέλω να το ρωτήσω. Θέλω να το ρωτήσω πώς είναι αρχιτεκτονικά η ταβέρνα. Θέλω να το ρωτήσω πώς είναι ο μπάρμαν και τέλος πάντων όλοι όσοι το δουλεύουν. Αν είναι οικογένεια ή αν είναι, ξέρω εγώ, διάφοροι που απλά είναι υπάλληλοι. Ποιοι είναι οι θαμώνες του. Αρχίζω και του δίνω δηλαδή συγκεκριμένα prompts για να μου τα βγάζει, για να μην μου έχω για τη μία ταβέρνα και για την άλλη ταβέρνα μου λέει άλλες μπουρδες. Το κάνω λίγο πιο οργανωμένα. Τώρα μιλάω για κάποιον ο οποίος θέλει να το δει πιο σοβαρά. Τώρα, αν θες να φτιάξεις ένα D&D one shot το απόγευμα για να παίξεις το βράδυ με τους φίλους σου, γιατί ακύρωσε ένας τύπος και οι υπόλοιποι πρέπει να ρίξετε ζάρια, αυτό ναι, το καταλαβαίνω. Λοιπόν. Αλλά αν θέλει κάποιος να το χρησιμοποιήσει σοβαρά, για μένα καλό θα είναι να έχει ένα ξελάκι δίπλα, ένα Word, κάτι. Και να τα πετάει μέσα. Λοιπόν, αυτό το είχα ζητήσει τις προάλλες. Του είπα να μου φτιάξει ένα τέρας που να είναι related με καθρέφτες.
και μου λέει πάρε έναν Mirror Fiend. Το δαίμονα του καθρέφτη, του καθρεφτών. Και μου δίνει επίσης το stat block. Armor class 16, 85 hit points, 30 feet, immunity στα Psionic, και μάλλον είναι τύπου construct. Και μου δίνει Misty Step και Mirror Reflection. Μου δίνει και abilities, τα βλέπετε. Δηλαδή είναι να τρελαίνεσαι ώρες. Και τα actions, έχει multi-attack, έχει 2 επιθέσεις. Έχει νύχια το Mirror Fiend, σε γρατζουνάει, ξέρω εγώ. Αν το έβαζες και τι CR θέλεις, θα στο έβγαζε ακόμα πιο... Θα στο έβγαζα ακόμα περισσότερο. Mirror Glare. Αυτό, παιδιά, θα το παίξουμε. Έχει legendary actions. Μου έβαλε ιδέες τώρα αυτό. Φοβερές ιδέες. Θα ρωτήσει κάποιος, αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσω και σε άλλα role-playing systems. Θεωρητικά ναι, θα έλεγα εγώ. Δηλαδή, καλά, δεν μπορώ να φανταστώ ότι παίρνοντας αυτό το prompt, να πάρω αυτό εδώ, όχι αυτό, sorry, την περιγραφή του και να τη βάλω σε ένα mid-journey, σε ένα άλλο AI και να μου φτιάξει την εικόνα του κιόλας. Δηλαδή θα έχω την περιγραφή του τέρατος, unique τέρας, και τα abilities και την εικόνα του μαζί. Φίλτο μου, να το βάλω εγώ fast. Φίλτο μου. Κάτσε, περίμενα να σου το δώσω. Το κάνουμε live τώρα, βγάζουμε content. Το βάζω το description στο Discord, στο channel. Αν έχετε κάποια άλλη ιδέα, παιδιά που μας παρακολουθείτε. Αυτό είναι το Mirror Fiend. Θα τα ανεβάσω κάπου. 7 χρόνια bad luck ακριβώς. Άμα σπάει στον καθρέφτη, τέλος. Κρουσουζιά. Δεν πιστεύω να το λέει κάπου. Πολύ ωραίο. Shattered Friction. Όπως καταλαβαίνετε, τα possibilities σε ό,τι έχουμε γράψει είναι endless. Δηλαδή έχουμε κάνει populate, μπορούμε να διαλέξουμε μία από τις ταβέρνες, την έχουμε κάνει populate, έχουμε φτιάξει ένα unique τέρας, κάνει reversal, ναι, και τα spells, είναι reflection. Τι άλλο μας μένει για να χτίσουμε την ιστορία μας? Διαλόγους με non-player characters. Φτιάχνει διαλόγους, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ αυτά. Possible outcomes, description of locations. Για να το δώσουμε, για να ζητήσουμε κάποιες περιγραφές γύρω από ένα χωριό. Το χωριό είναι εύκολο, είναι το location που θα ξεκινήσουν οι παίχτες. Μην τους ξεκινήσετε στα ταβέρνα όμως, είναι λίγο κοινότυπο. Αλλά με το ChatGPT μπορεί να βγει ενδιαφέρον η ταβέρνα. Descriptions of the locations near a small village. Να σου πω έτσι λίγο πιο ενδιαφέρον prompt. Μπορείς να του πεις give me moody description, narrate it as storyteller. Δώσ' του τέτοια prompts για να στο βγάλει πιο όμορφο και καλά. Πώς έχουν σε πολλά modules που σου λέει όταν πλησιάσεις, ας πούμε, στο βαλάκι, διάβασε στους παίκτες αυτό για να τους βάλεις στο mood. As a storyteller of a location near a small village. Για να το δούμε αυτό, έχεις δίκιο. Περιγράφουμε και το mood κιόλας της ιστορίας. Το moody, of the moody. Θεώρησε ότι το moody είναι η περιοχή. Καλά. Είναι ο moody ο storyteller. Πάτα το στο generate και του έχεις βάλει λάθος το prompt από πάνω. Ναι, περίμενε. Moody του έχεις βάλει λάθος. Δεν φταίει αυτό τώρα. Για πες πάλι. Πες του, ξέρω εγώ, τώρα τι θέλουμε. Βάλε την πρώτη ταβέρνα, κάνε copy-paste το όνομα της ταβέρνας, δεν ξέρω πώς την έχει ονομάσει. Δεν έχει σημασία. Θέλουμε γύρω από μια περιοχή κάποιες περιγραφές. Περιγραφές στο locations. Describe, πες του τότε. Describe. Fantasy Town, δεν ξέρω whatever. The locations, θα γράψω εγώ. Describe 5 locations ή 3 locations near a small village. The place will visit, θα γράψω with moody language in the style of Tolkien. Ναι, και πες του give the description as POV of the players, ώστε να τα πει
Και καλά τι βλέπουν οι παίκτες. S, point of view, POV θα το καταλάβει. Ναι, Θα το καταλάβει ή μας τρολάρει τώρα το... Ή το- γράψει του like talking to directly to the players. Όχι, για να δούμε. The Mystic Glaive. As you approach the Mystic Glaive, you can feel a chill creeping up your... Το πιάσε. Αυτό είναι τώρα. Καληνύχτα, παιδιά. Είχαμε αγορασμένες περιπέτειες. Υπάρχει το Mystic Glaive κοντά μας. Τα Ruins of Ravenwood. Με το που θα πάνε οι παίκτες εκεί κοντά θα αρχίσετε να περιγράφετε. Μη σου πω ότι γίνεται και real time αυτό. Έχεις το laptop σου ανοιχτό ή το tablet. Λες μισό λεπτό να δω τις σημειώσεις μου. Και γράφεις εσύ τώρα. Και αρχίζεις και διαβάζεις. Ότι πού να τα βάλω αυτά που έβγαλε το Midjourney. Πρέπει να το ανεβάσω. Αν το ανοίξω θα μου το βγάλει εδώ πέρα. Άμα το κάνεις copy-paste, εδώ, άνοιξε το στο Discord. Κάποιο άλλο παιδί που μας ακούει έχει εμπειρία με το ChatGPT, γιατί πάνω κάτω καταλάβατε τι μπορεί να κάνει. Είναι endless, παιδιά, τα possibilities και μάλλον κινδυνεύουμε. Λέω έστειλα τα 2 από τα 4 που έβγαλε. Το mirror, για να δω. Copy image, το κάνω open in browser, λογικά θα μας το ανοίξει. Το βλέπετε? Αυτό είναι το mirror fiend. Είναι ο δαίμονας μέσα στο τέτοιο, μέσα στον καθρέφτη. Από Midjourney το artwork. Λοιπόν, φοβερές εμπειρίες. Γενικά καλό είναι αυτό να έχεις να σε βοηθήσει να φτιάξεις το σκελετό και μετά με το σκελετό που σου δίνει να αρχίσεις να κάνεις ένα διάλογο μαζί του και να σου λέει, να του λες, ξέρω εγώ, πες μου αυτή την ταβέρνα, ok. Πες μου αυτή το quest, ωραία, ποιο είναι αυτό το τέρας, και κάθε φορά να διορθώνεις και ο ίδιος τα δικά σου τα prompt από πάνω και ουσιαστικά στο τέλος δεν βγαίνει κάτι το οποίο έχει παράξει το AI, αλλά κάτι που έχεις παράξει εσύ με τη βοήθεια του AI, δηλαδή εγώ έτσι το βλέπω. Λοιπόν, κάτσε να φτιάξουμε horror stories. Με βάση ποιον συγγραφέα horror, ας πούμε, του Lovecraft. Βάλε Lovecraft. Στα ελληνικά κιόλας. Είναι μεταφρασμένο. Το θέμα του τρώμε κοντά σε ένα μικρό χωριό που οι παίκτες μπορεί να επισκεφτούν. Έχουμε one shot σήμερα, δεν σας το είπα. Ξεκινήσαμε. Το Αβύσσιο Πέλαγος. Εντάξει, τώρα πάλι του γράψεις τα μισά ελληνικά, τα μισά αγγλικά. Δεν με πειράζει. Θέλω λίγο το cringe translation. Εντάξει. Η περιγραφή είναι τρελή. By the way. Καθώς πλησιάζετε το Αβύσσιο Πέλαγος, νιώθετε τον κόσμο σας να αρχίζει να καταραίει. Ο ουρανός είναι θολός και η θάλασσα έχει ένα ανεξήγητο χρώμα. Σαν να ακολουθείτε έναν κόσμο που δεν υπάρχει. Βλέπετε στο βάθος της θάλασσας κάτι που δεν μπορεί να είναι ανθρώπινο. Η συντριπτική αίσθηση του απόλυτου χάους που έχει στριφογυρίσει από τον τόπο σας καταλαμβάνει και οι σκέψεις σας γίνονται ασαφείς και ανεξήγητες. Είναι Lovecraft αυτό. Οι παίκτες θα σου πούνε ξαναπες το, δεν κατάλαβα τίποτα. Αν το περιγράψεις έτσι. Γι' αυτό δεν μπορείς να το κάνεις live. Ενώ θα ήταν ένα τρομερά χρήσιμο εργαλείο. Ναι. Θέλει πολύ fine tuning. Και ειδικά στα ελληνικά, γιατί δεν ξέρω αν κάποιος παίζει στα αγγλικά με την παρέα του, ok. Αλλά αν το πάρεις αυτό, το Αβύσσιο Πέλαγος, πάρεις ό,τι έχει γράψει εκεί πέρα και φτιάξεις μια δική σου περιγραφή πάνω σε αυτό, εγώ ας πούμε, ξέρω εγώ που είμαι πολύ κακός με αυτά, μπορεί να με βοηθήσει. Πολύ Είμαι πολύ κακός στα ονόματα εγώ. Και μου είναι πολύ πιο δύσκολο να πάω να ψάξω και να φτιάξω εδώ 8.000 σελίδες για να βρω ονόματα, ξέρω εγώ. Τις προάλλες είχα φτιάξει ένα setting το οποίο ήταν τύπου μεσαιωνικό fantasy Παρίσι. Και ήθελα να έχουν μια λίγο γαλλική essence στα ονόματα.
Τώρα από το να κάτσω να ψάξω 8.000 τέτοιες, αφού είχαμε φτιάξει το setting μαζί και με είχε βοηθήσει, του λέω δώσε μου κατάλληλα ονόματα και άρχισε να μου βγάζει γαλλικά. Κάποια στιγμή εκτροχιάστηκε, άρχισε να μου βγάζει ό,τι να είναι, ρώσικα μάλλον. Αλλά εντάξει, οκ. It's okay, το καταλαβαίνω. Μου είχε το γλιτώσει τόσο πολύ χρόνο που το να γυρίσω πίσω και να το κάνω πάλι, να το ξαναβάλω πάλι στην τροχιά, δεν είχε θέμα. Είναι ωραίο πάντως, παιδιά, στο εργαλείο. Αν το χρησιμοποιήσετε σαν μπούσουλα και όχι σαν αντιγραφή, είναι πάρα πολύ καλό σαν εργαλείο. Και εγώ αυτό προτείνω τους περισσότερους. Είναι σαν να διαβάζετε από κάποιο έτοιμο υλικό, γιατί και το AI, το συγκεκριμένο, σύνθεση κάνει. Δεν προσπαθεί να δημιουργήσει κάτι από το μηδέν. Okay. Διαβάζει με βάση τα prompts που του δίνεται και πάει και μαζεύει τα resources και συνθέτει. Δηλαδή όλα αυτά κάποιος τα έχει γράψει. Περισσότερο δηλαδή για να πάρετε έμπνευση, θα το έλεγα, είναι. Και όχι για να το πάρετε αυτούσιο. Φαίνεται πολύ μηχανιστικό. Ναι. Εγώ επίσης κάνω το άλλο που μπορεί να βοηθήσει αρκετά. Εγώ έχω, ρε παιδί μου, μια ιστορία περίπου στο μυαλό μου, οπότε του δίνω πάρα πολλά στοιχεία. Δηλαδή του λέω, για παράδειγμα, θέλω η ιστορία να περιλαμβάνει, ξέρω εγώ, τον πόλεμο ανάμεσα σε βρικόλακες και λυκάνθρωπους και στη μέση είναι η εκκλησία και έχει γίνει αυτό και αυτό. Μην μας τα κάνεις όλα spoil τώρα, περίμενα, θα το δω, μάθουμε. Σε τι? Δεν θα το παίξουμε. Καλά, δεν νομίζω να παίξουμε αυτό, γιατί περισσότεροι με έχετε βοηθήσει σε αυτό. Άλλο θα παίξουμε. Ωραία, okay. Βγάζω λαβράκι τώρα. Να πούμε επίσης ότι έχουμε αρκετούς GM στο server. Τρέχουμε διάφορα πράγματα. Είναι και ο Γιώργος μαζί μας από το All Against Darkness. Τρέχουμε πράγματα. Επίσης δείτε το κανάλι των παιδιών. Και ανεβάζουν χρόνια πολλά, έχει και γενέθλια σήμερα, προφανώς. Επειδή δεν βλέπω το view, ας πούμε, δεν ξέρω αν είναι και live. Χρόνια πολλά, Γιώργο. Όλα και Darkness, παιδιά, δείτε και το κανάλι του στο YouTube, διδακτικό και για D&D και για άλλα συστήματα, προσεχώς. Δεν λέμε άλλα spoils. Όχι. Αυτό που έλεγα παρόλα αυτά είναι ότι αν του δίνεις γενικούρες, θα σου βγάζει γενικούρες. Αν αρχίσεις και του δίνεις πολλά στοιχεία, αρχίζει όντως και σου συνθέτει και σου δίνει πραγματική βοήθεια. Δηλαδή, ωραία, για παράδειγμα, έχω 3 factions και θέλω τα 3 factions να αλληλοεξαρτώνται αλλά να μισιούνται. Και έχω τα 2, αλλά δεν έχω το τρίτο, το μοχλοπίεσης, ας πούμε. Του λέω, βοήθησέ με να βρω ένα μοχλοπίεσης για το τρίτο faction. About 3 factions. Παιδιά, fighting τηλέφωνα, συγγνώμη, θα πρέπει να φύγω. For power. The one... Θα ευχαριστούμε, Γιώργο. Bye. The one of them is related to vampires. Γι' αυτό που λέγαμε. The other to werewolves. Decide the third one. Δεν ξέρω αν θα καταφέρει έτσι. Μήπως το αφήσαμε πολύ ελευθερία. Και αρχίζει και γράφει μόνο. Γράφει ιστορία. In the lands of Valoria, bla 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 bla. Pack of the Black Forest. Είναι η αγέλη του μαύρου δάσους. Και μας ονόμασε το τρίτο faction και μας το είπε The Council of the Arcane. Είναι ομάδα Sorcerers. Ναι. Έλα, George, μέσα. Σήμερα συζητάμε τα πάντα. Βέβαια, έχουμε γύρω στα 15 λεπτά ακόμη. Δεν θέλουμε να ζαλίσουμε πολύ. Ήταν καιρός για να συζητήσουμε, γιατί και στο τέλος θα κάνουμε την κλήρωση, live την κλήρωση για όσοι συμμετείχαν στο giveaway του Μαΐου που ανεβάσαμε στο Facebook page. Είχαμε αρκετές συμμετοχές για ένα πάρα πολύ ωραίο, art piece, το οποίο μας έχει φτιάξει ο Νίκος, ο νεκρός ο μάγος. Ναι. Κοίτα,
Κάναμε κάποια courses πριν, κάναμε κάποια podcast, πώς να γίνει CDM. Γενικότερα μιλάγαμε για settings, για one-shots κτλ. Αλλά μάλλον παραλείψαμε να αναφέρουμε το πιο δυνατό από όλα τα εργαλεία. Chat GPT. Λόγια από μένα, παιδες. Hello, George. Τι κάνουμε? Καλά, καλά. Για πες μας το δικό σου take. Πώς το έχεις, πώς σου φαίνεται το Chat GPT? Μου φαίνεται super ενδιαφέρον. Αλλά από ποια άποψη, ρε παιδί μου? Εγώ δεν άκουσα τον Γιώργο πριν, ρε παιδί μου, που στην πραγματικότητα το κατευθύνει να του φτιάξει μια ψηλό συγκεκριμένη ιστορία. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, ρε φίλε, να το χρησιμοποιώ για ηλίθια πράγματα που με κάνουν να βαριέμαι όταν πρέπει να κάνω DM. Όπως πώς θα λένε τον παίχτη, πώς θα λένε την τάδε πόλη ή π.χ. γράψε μου μια πόλη που αναγραμματισμός να σημαίνει θάνατος. Κατάλαβες? Κάτι τέτοια χαμαλίκια που προσπαθείς να κάνεις για να δώσεις έξτρα σάλτσα, ας πούμε. Έξτρα ύφος στο campaign και τα σχετικά. Είναι super χαμάλι στο ChatGPT. Βοηθάει πες μου 5 αντρικά ονόματα από τάδε εποχή που να βγάζουν horror vibes. Ναι. Ξέρεις, θεωρώ ότι εκεί είναι super χρήσιμο για να μην στερήσει και τη δημιουργικότητα της ιστορίας, κατάλαβες. Άμα είναι να του πεις γράψουμε ένα story, είναι λίγο... Εντάξει, μπορείς να το κάνεις. Δεν είναι κακό. Ξέρεις, δεν λέω ότι τέτοιο. Εγώ προσωπικά που μου αρέσει να γράφω, το χρησιμοποιώ για τέτοια πραγματάκια ή για τύπου έπνευση, κατάλαβες. Νομίζω σε αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Δεν έχεις, ρε παιδί μου, όταν κάνεις, ας πούμε, πώς να σου το πω, όταν κάνεις DM, δεν είναι κάποιες δουλειές που βαριέσαι να κάνεις επειδή δεν έχουν δημιουργικότητα και είναι πιο πολύ έρευνα, ξέρω εγώ. Τέτοια φάση. Κοίτα, δεις τα ονόματα, το tavern names, ας πούμε, και το population, δώσε μου τους innkeepers, και αυτά τα βάλαμε στην αρχή, ας πούμε. Δηλαδή, δείξαμε πώς μπορείς να φτιάξεις και το description κιόλας, ενός ταβερνιάρη. Ή τώρα του ζήτησα, ας πούμε, να μου περιγράψει το φινάλε, το possible outcome της ιστορίας της Valoria, αυτή με τους γκρόλακες. Και όντως μου βγάλε ένα story. Μου βγάλε μια ιστορία εδώ πέρα. Battle Rage, Sorcerers κτλ. Δηλαδή, μπορείς να χτίσεις μια ιστορία από την αρχή στο τέλος. Ναι, 100%. Αλλά για να είναι actually ωραία, πρέπει να βάλεις πάρα πολύ input. Προς το παρόν, σε κανένα δίμηνο μάλλον γράφουμε μια καλή ιστορία και απλά θα γράφει. Αλλά προς το παρόν θέλει λίγο tuning, ρε παιδί μου. Αν και οι απευθείας ιστορίες που βγάζουν ωραίες, αλλά κατάλαβες. Χρήστα, ναι, αυτή είναι η κατάσταση, ρε. Δηλαδή, πώς να σου το πω, θεωρητικά μέρος του να παίζουμε D&D ή να κάνουμε DM είναι η δημιουργικότητα. Οπότε πες ότι αυτό θες να το κάνεις μόνος σου. Αλλά τώρα, πώς λένε τον Μπαρμπαμίτσο του φίλου, τον φίλο του παίχτη, εντάξει, έχουμε και δουλειές. Πόσο το χρησιμοποιείς το ChatGPT? Όχι πάρα πολύ. Γιατί δεν έχω... Η αλήθεια είναι ότι ακόμα και αυτό θέλει χρόνο. Και περισσότερο χρόνο τρώω στα stories τα οποία βγάζω και στο Midjourney. Πιο πολύ χρόνο μου τρώει το imaging κομμάτι παρά το ChatGPT το συγκεκριμένο. Πιο πολύ για names το χρησιμοποιώ. Δηλαδή, για να πάρω ιδέες για naming. Το καταλαβαίνω. Και με αυτό σου κάνει εύκολες λίστες, δεν είναι, ξέρεις, ή σε ξεκολλάει στην π.χ. Μπορείς να έχεις σκεφτεί όλη την μπλοκή και να μην μπορεί να συνδέσει σε ένα γαμμένο σημείο. Δεν ξέρω αν βρίζομαι, συγγνώμη. Ένα σημείο. Και ρε φίλε, θα γράψεις, πες μου πώς να κολλήσω αυτό και αυτό και αυτό. Ξέρεις, το ένα κομμάτι που θα σου λείπει στην μπλοκή. Πες μου 3 λόγους για να σηκωθεί ο πατέρας να φύγει από το σπίτι. Κατάλαβες. Και διαλέγεις εσύ μετά από αυτούς. Και αυτό που είπα, αυτό χρησιμοποιώ πολύ συχνά. Να του ζητάω λίστες με πράγματα, ρε παιδί μου. Κατάλαβες. 50 λόγους για να φύγει ένας adventurer από την πόλη του. Σου λέω τώρα κάτι το πιο basic. Λοιπόν, του ζήτησα να μου γράψει ένα lineage tree. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι του ζήτησε για ένα vampire house. Δεν του περιέγραψε ακριβώς. Απλά μου πήρε το house Dracul. Μου έγραψε το Vlad Τσέπες, Μιρέλα Dracul, Αλεξάνδρου Dracul και την περιγραφή. Δηλαδή, μπορεί να σου φτιάξει μέχρι και γενολογικό δέντρο. Εγώ λέω για πράγματα που το έχω χρησιμοποιήσει ήδη. Ξέρω δηλαδή κάποια prompts τα οποία εμένα με βοηθάνε. Βέβαια, δεν τα κρατάω ίδια. Αυτό είναι το σημαντικό που πρέπει να έχουν όλοι στο μυαλό τους. Είναι σαν να ανοίγω ένα βιβλίο για να το διαβάζω. Για μένα το ChatGPT.
θα κρατήσω ό,τι μου αρέσει και τα υπόλοιπα θα τα πετάξω. Γιατί κυριολεκτικά βιβλίο είναι, σύνθεση κάνει. Δεν σημαίνει ότι πρωτοτυπεί. Ό,τι σας λέει, από κάπου το διαβάζει. Δηλαδή, ακόμα και τα ονόματα που ανέφερε ο Γιώργος, να το πω, ξέρω εγώ, give me, ξέρω εγώ, 10 names that are related ή related ή οτιδήποτε άλλο, σαν του horror, είμαι σίγουρος ότι θα βγάλει κανένα Freddy Krueger εδώ πέρα. Έβγαλε το Morgana, ας πούμε, Bram, Lilith, Morticia, Cthulhu, Damien. Δηλαδή, Ναι. είναι Ξέρει- κατάλαβες, δηλαδή είναι... Ξέρεις που μπορεί να πρωτοτυπήσει ίσως, χωρίς να το έχω τσεκάρει όμως actively. Στο να του πεις ρε παιδί μου, συνδύασέ μου το φυστικό βούτυρο σε ένα concept D&D. Και πάλι Δεν ξέρω. θα πάει σαν pattern. Δηλαδή, την ιστορία με το Ναι, φυσικό αυτό βούτυρο θα είναι είναι ίδια με την ιστορία, ξέρω εγώ, με φρατζόλες, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Όχι ιστορία, το actually physically, το φυστικό βούτυρο. Βάλε μου το φυστικό βούτυρο σαν ουσία στο D&D μου στους κανόνες, ας πούμε. Του τύπου τρώγε φυστικό βούτυρο όταν κάνεις fail. Κατάλαβες, λέω μαλακίες τώρα. Αλλά κάπως έτσι θα πρωτοτυπήσει αν... Λοιπόν, θα είσαι. γράψω εδώ τώρα γιατί μας έχει μείνει απορία πώς θα παίζονταν αυτή η περιπέτεια. I want a horror story for Call of Cthulhu that involves peanut butter Εννοείται. and jelly using a spoon. Using a spoon. Άστο. It started with a harmless sandwich. Ted, the university student had stayed... Το γράφει. Το γράφει ήδη. Καθόταν στην κουζίνα μόνος του. Το γράφει κανονικά. Εκεί κάνει το prompt. Δίνει πίεση το σύστημα. Έβλεπε όνειρο κιόλας. Νομίζω ότι θα βγάζει φοβερή έτσι. Μαλάκα, όντως το έκανε σοβαρό όμως. Λοιπόν, μείναμε χωρίς Ωραίο. δουλειά, μείναμε χωρίς δουλειά. Αυτό έχω να πω. Θα σου πει ο άλλος τέρμα. Τι θέλω να βγάλω. Είχαμε παίξει μια περιπέτεια, παιδιά, σε sci-fi. Δοκίμασε ο Θοδωρής ο του Old for This να τρέξει ένα full adventure βγαλμένο στο σύστημα του Coriolis με AI generated script. Και ρόλαρε θαυμάσια. Μόνο αυτό έχω να πω. Το είχε δουλέψει όμως, δεν ήταν on the fly, αλλά πραγματικά είναι πολύ όμορφο, ξέρω εγώ, πώς παίζει, αν έχεις προετοιμαστεί και λίγο. Δεν τα στηρίζεις όλα πάνω στο ChatGPT. Όλα πάνω στο ChatGPT, θα το τρέξω σήμερα. Πάμε. ChatGPT, Call of Cthulhu Stories, φύγαμε. Call of Cthulhu Stories με τέτοιο. Με peanut butter, jelly και spoon. Αναγκαστικά. Ακριβώς, ναι. Αυτό που λέει και ο Νίκος εδώ, νεκρός ο μάγος. Μεγάλη ιστορία, παιδιά, το ChatGPT από ό,τι φαίνεται. Πω χαμός. Ήταν λιγμένο το φυσικό βούτυρο. Αυτό μπορεί να το κάνει για... Δηλαδή, έχει ένα μεγάλο database από πίσω και σου λέει horror story, πώς μπορώ να συνδυάσω πράγματα. Σου λέει το peanut butter τι είναι βρόσιμο, είναι φαγητό, ξέρω εγώ. Μπαίνει σε sandwich. Άρα ξεκινάει από το sandwich σαν πρώτη λέξη, σαν πρώτο συνθετικό που θέλει να τα συνδυάσει. Έχει φοβερή ικανότητα του στο να συνθέτει πληροφορία και να βγάζει πράγματα που βγάζουν ένα cohesion, μια συνοχή. Πολύ ωραίο παράδειγμα. Άρα, να ανακεφαλαιώσουμε. Μπορούμε να βγάλουμε campaign setting, μπορούμε να βγάλουμε adventure, μπορούμε να βγάλουμε locations, μπορούμε να βγάλουμε περιγραφές, γενεολογικά δέντρα, ονόματα και οτιδήποτε άλλο. Ναι, το story του Parasite. Το λέει Parasite. Κιόλας. Παιδιά, αντλεί references από παντού. Το σύστημα, το ChatGPT σαν AI, έχει ανεξάντλητο, ας πούμε, μέγεθος πληροφοριών. Γιατί οτιδήποτε κυκλοφορεί και έξω μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Είναι ίντερνετ, είναι βάση δεδομένων από διάφορες νουβέλες. Μπορώ να του ζητήσω να μου γράψει με ένα συγκεκριμένο στυλ. Μπορώ να του πω αυτό εδώ πέρα, να μου το γράψει την περιπέτεια στα ελληνικά, το style του, πες έναν συγγραφέα. Stephen King. Stephen King. Ήθελε. Στα ελληνικά θα το πω κιόλας. Θα πέσει. Τώρα θα γίνει κομμωδία νομίζω. Κάτι λάθος κομμωδία.
Stephen King. Stephen, PH, νομίζω. Αχ, ναι, ένα λάθος. Περίμενε, stop. Εντάξει, θα το καταλάβει, νομίζω. Είναι λίγο τρόμπας αυτός. Είναι Steven, δεν είναι Steven. Δεν είναι Σταύρος, είναι Στέφανος. Το ίδιο θα μας γράψει, το από πάνω. Καλά, εντάξει. Νομίζω γράφει... Όχι, το Butterville εδώ. Του βλέπεις, ένας άντρας ξυπνάει ένα πρωί με ένα άσχημο προαίσθημα, κάτι δεν πάει καλά, κοιτάζει γύρω του και παρατηρεί ότι η κουζίνα του είναι σε ένα απόκοσμο αδιέξοδο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό είναι. Φανταστείτε το, λέει στους παίχτες. Οι έπιπλοι... Να, εδώ έχουμε τα έπιπλα. Έχουν Το είπα, θα γίνει κομμωδία με το που το είπε ελληνικά. Έχουν πέσει και τα σιρτάρια είναι ανοιχτά. Το τραπέζι βρίσκει ένα ανοιχτό βάζο με φιστίκι βούτυρο και μια συσκευασία μαρμελάδας. Γι' αυτό θέλουμε. Θέλουμε cringe περιγραφές. Χάλια. Θα το τρέξουμε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι το punctuation του Stephen King είναι μικρό. Δηλαδή οι τελείες στον τρόπο που γράφει, οι προτάσεις του είναι μικρές συνήθως. Και όντως το χρησιμοποιεί εδώ πέρα συνέχεια. Βλέπετε ότι είναι σχετικά μικρή ο τρόπος που... Δύο γραμμές είναι η μεγαλύτερη πρόταση που έχει γράψει. Συνέχισε, σε παρακαλώ. Ο Τζακ έβαλε το κουτάλι... Λέει, πού είχα μείνει? Και με την αρκούδα λέει. Μαρμελάδα με φουντούκια, τρώει ο Τζακ. Εντάξει, έχουμε ξεφύγει λίγο πολύ στο... Η γεύση αναμεινούνται στο στόμα του, κάνοντας τον να αισθάνεται περίεργα. Μάλλον θα βγάλουμε ένα audiobook με τέτοιες ιστορίες. Είναι το επόμενο, παιδιά, ετοιμαστείτε. Έρχεται audiobook horror stories. Σας το κάνω εγώ. Μπαϊκουνέλη GPT. Οπότε μάλλον έχουμε δει τη δύναμη του συστήματος, του εργαλείου. Και πέρασε σχεδόν 1 ώρα παίζοντας με αυτό. Καταλαβαίνετε ότι ο χρόνος που μπορεί να περάσει είναι ανεξάντλητος, παιδιά. Εμένα μου τρώει πολλές ώρες και το Midjourney. Για να δούμε πώς θα πάει το πράγμα. Και είμαστε πολύ νωρίς στην εξέλιξή του. Μόλις τον Νοέμβριο έγινε public. Να θυμίσω. Ναι, και θα έχει ραγδαία εξέλιξη, νομίζω. Ωραία. Ο Σώτος είναι ακόμα μαζί μας? Ή ακούει το Τζάκι εδώ πέρα και κόβει φλέβες? Για να δω τι έχουμε. Όχι, ο Σώτος δεν είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, να πούμε ότι την επόμενη εβδομάδα, βάζοντας μια τελεία εδώ, θα έχουμε μια παρουσία σε RPG Stories. Ένα εργαλείο που μπορεί να μας βοηθήσει για να φτιάξουμε εξωτερικά τοπία, dungeons ή οτιδήποτε άλλο χρειαστούμε για ένα campaign. Η προσπάθεια γίνεται από Έλληνες παιδιά. Είχαν ξεκινήσει ένα Kickstarter, το οποίο στέφθηκε με επιτυχία. Πλέον έχουν ένα δικό τους Discord server που κάνουν διάφορες παρουσιάσεις και εξελίσσουν συνέχεια το RPG Stories. Θα είναι μαζί μας την άλλη Δευτέρα να μιλήσουμε για την πλατφόρμα, να κάνουμε παρουσίαση για την πλατφόρμα, το RPG Stories, και θα ήταν μεγάλη χαρά μας δηλαδή να δουλέψουμε και εμείς με αυτό το εργαλείο, γιατί έχει πράγματα που δεν μπορούμε να τα βρούμε από άλλα virtual tabletops, όπως είναι το Foundry ή το Roll20, για όσοι το χρησιμοποιούν ακόμη. Επίσης, καθώς φτάνουμε στο κλείσιμο του σημερινού podcast, να πούμε ευχαριστώ για τις συμμετοχές που γίνανε για το giveaway που κάναμε για το Μάιο και ετοιμάζουμε το giveaway του Ιουνίου σιγά σιγά, το οποίο αφορούσε ένα prop, θα το δείξω εδώ στο Facebook που το ανεβάσαμε, ένα σπιτάκι το οποίο το έχει φτιάξει ο Νίκος, ο νεκρός ο μάγος. Έχουμε δώσει και το Instagram αν θέλετε να το δείτε. Είναι σχετικά μεγάλο το prop αυτό. Είναι γύρω στα 30 εκατοστά, αν δεν κάνω λάθος, σε κάθε πλευρά. Και στο ύψος, λίγο παραπάνω από 30 εκατοστά. Και για τις συμμετοχές τις οποίες έχουμε καταγράψει, θα κάνουμε
τώρα το giveaway. Δεν θα ανοίξω το εξελόφυλλο. Θα ζητήσω από τον Γιώργο να μου δώσει έναν αριθμό από το 1. Μισό λεπτό. Ή να το κάνω random. Θες Γιώργο εσύ να έχεις τέτοια ή... Καλό θα ήταν random για να μην υποθεί το οτιδήποτε. Αχ, ωραία. Λοιπόν. Έχω λοιπόν ετοιμάσει εδώ ένα εξελόφυλλο με όλες τις συμμετοχές. Το concept ήταν ότι για κάθε ένα άτομο το οποίο θα έκανε ένα tag, θα έπαιρνε μέρος με ένα, ουσιαστικά, θα έπαιρνε μία συμμετοχή και πολλαπλές αν έκανε πολλαπλά tags. Εδώ βρίσκεται η λίστα, θα την αναρτήσουμε με όσες γίνανε εντός χρονικών ορίων που είχαμε δώσει και το άτομο που έκανε tag και, δεν φαίνεται λίγο καθαρά εδώ, αλλά δεν πειράζει. Μισό λεπτό. Νομίζω είναι λίγο καλύτερα. Ναι, Καλύτερα. Εκεί στο κέντρο. Ωραία. Οπότε είχαμε 135 συμμετοχές. Εδώ λοιπόν το αγαπημένο μας Google Docs μας δίνει έναν αλγόριθμο που μπορεί να μας φτιάξει ένα random number από το 1 έως το 135. Οπότε με το 3, με το 2, με το 1 πατάω ένα enter, θα το ξαναπατήσω γιατί το 100 τώρα στην αρχή. Ο αριθμός 33. Ποιος μπορεί να είναι ο αριθμός 33? Είναι random, πάμε να το δούμε, 33. Αν μας παρακολουθεί ακόμα καλύτερα. Κοίτα να δεις. Θάνος Γκόντσι με tag Χρήστο Κατσιούλα. Τι έχουμε εδώ κορέι, πώς πάει? ChatGPT και μία κλήρωση. Αν μας ακούει ο Θάνος Γκόντσι και κάνει tag Χρήστο Κατσιούλα, ήταν αρκετές συμμετοχές, δηλαδή κάποιοι είχαν κάνει πάρα πολλά tags, φαίνονται κιόλας. Νούμερο 33. Δεν το κέρδισες, είναι πολύ κοντά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις συμμετοχές σας. Θα έχουμε και τον Ιούνιο καινούριο giveaway. Stay tuned, αυτό έχω να πω μόνο. Επίσης, να ξανατονίσω ότι γενικότερα ό,τι κάνουμε στο σερβερ ασχολούμαστε γενικότερα με τα RPGs και μπορείτε να συμμετέχετε, να μπείτε μέσα, να κάνετε join, αν είστε DM να βρείτε παίχτες, αν ψάχνετε, σαν παίχτες να βρείτε, και άλλους να παίξετε μαζί, να μιλήσετε, να ανταλλάξετε απόψεις στο server The Lair, Discord server, και θα ήταν χαρά μας να σας γνωρίσουμε και να μιλήσουμε και να συμμετέχετε και στα podcast και γενικότερα να βοηθήσουμε το community να προχωρήσει, να εξελιχθεί και να διαδώσουμε το παιχνίδι που αγαπάμε. Οπότε από εμένα, σας ευχαριστώ πολύ και σήμερα. Θα κλείσουμε σιγά σιγά, πάει 8 και 10. Και από τον Γιώργο που μας έκανε παρέα και τα υπόλοιπα παιδιά. Καλή συνέχεια, παιδες. Καλή συνέχεια σε όλους. Μπείτε στο σερβερ. Θα ήταν χαρά μας να μιλήσουμε. Οπότε καλό βράδυ σε όλους. Θα κλείσουμε ακόμα ένα έτσι podcast. Καλές ζαριές. Καλή συνέχεια παιδιά. Καλό βράδυ.